Τα κόμματα υπέρ της καταλανικής ανεξαρτησίας επικράτησαν στις τοπικές εκλογές και αν, όπως όλα δείχνουν, συνεργαστούν, θα προσπαθήσουν να προωθήσουν την υπόθεση της ανεξαρτησίας απέναντι σε μια άτεγκτη Μαδρίτη. Πάντως, η ατμόσφαιρα τη νύχτα στη Βαρκελόνη έμοιαζε σαν η απόσχηση να έχει ήδη επιτευχθεί. Το ενδεχόμενο μοιάζει προς το παρόν στη σφαίρα του θεωρητικού, ενώ ο νικητής της κάλπης, Αρτούρ Μας, διαπιστώνει νομιμοποίηση να προχωρήσουμε με το ακόμη πιο ενθουσιώδες CUP να καλεί σε πολιτική ανυπακοή και να θέλει διακήρυξη ανεξαρτησίας αμέσως. Σύμφωνα με τα τελικά αποτελέσματα της κάλπης της Κυριακής για το Κοινοβούλιο της Καταλωνίας, το μπλοκ των κομμάτων Μαζί για το Ναι τερματίζει στο 39,6% ή σε 62 έδρες. Το δεύτερο κόμμα του στρατοπέδου των αυτονομιστών, το αριστερό CUP, τερματίζει στο 8,2 ή σε 10 έδρες. Από κοινού, τα κόμματα των αυτονομιστών έχουν αποσπάσει το 47,8% των ψήφων, δηλαδή λίγο κάτω από το μισό. Χάρη όμως στον εκλογικό νόμο που ευνοεί τις αγροτικές περιοχές, αυτό μεταφράζεται σε συνολικά 72 έδρες στο τοπικό κοινοβούλιο των 135 εδρών, δηλαδή στην απόλυτη πλειοψηφία. Τα υπόλοιπα κόμματα που είναι τα κεντρικά στην ισπανική πολιτική σκηνή πάτωσαν χάνοντας δεκάδες χιλιάδες ψηφοφόρους. Το κεντροδεξιό Λαϊκό Κόμμα, ΠΕΠΕ, υπέστη συγκριτικά ακόμη μεγαλύτερη διαρροή ψηφοφόρων από τους κεντροαριστερούς σοσιαλιστές, ενώ το αδελφό κόμμα του Ποδέμος στην Καταλωνία, επίσης στο στρατόπεδο των Ενωτικών, δεν κατέγραψε παρά ένα 9%. We have won the plebiscite. This is the important thing. Will you go for independence now? We have a clear, absolute majority in the Catalan Parliament to go ahead. Από τη Γερμανία πάντως έρχονται οι πρώτες κοινοτικές αντιδράσεις για την έκβαση της καταλανικής κάλπης. Σεβασμό των συνθήκων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Ισπανικού Συντάγματος ζήτησε τη Δευτέρα ο εκπρόσωπος της γερμανικής κυβέρνησης Στέφεν Ζάιμπερτ μετά την εκλογική επικράτηση των αποσχιστικών κομμάτων τα οποία μεταφράζουν το αποτέλεσμα ως εντολή να προχωρήσουν στην πορεία της ανεξαρτησίας κόντρα στην κεντρική κυβέρνηση στη Μαδρίτη.